Κοιτάξτε, το θετικό βήμα που έγινε μέσα σε ένα αρνητικό συσχετισμό βεβαίως την προηγούμενη Κυριακή με την άνοδο της λαϊκής εισπύρωσης σε περιφέρειες και δήμους ολοκληρώνεται σήμερα με την επιτυχία στην Πάτρα με τους τρεις δήμους της Αθήνας, Πετρούπολη και Σαββιανή και Χαϊδάρα, ενώ είχε προηγηθεί η Καρία. Και ο Τύρναβος είναι ψήφο-ψήφο ακόμη. Θα δούμε. Η ουσία για μας είναι ότι αυγά αλλά σταθερά συνεχίζεται και διευρύνεται αυτό το ρεύμα αμφισβήτησης. Οι δήμαρχοι που εκλέχθηκαν από τη λαϊκή συσπήρωση, δηλαδή του συνδυασμού που στήριξε το ΚΚΕ, θα είναι αντιπολίτευση στις περιφέρειες, στο αστικό κράτος, στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας που πανηγυρίζει για την ανάπτυξη που έχει και στην πρώτη πλημμύρα πνιγόμαστε, στην πρώτη φωτιά καιγόμαστε, παιδικούς σταθμούς δεν έχουμε, σχολεία καταραίουν και τα σχετικά. Και θα είναι και αντιπολίτευση ουσιαστική και όχι βολική συμπολίτευση που εκφράζουν τα χρεοκοπημένα προοδευτικά μέτωπα, τα οποία τα έχουμε δει πολλές φορές και απλώς ανακυκλώνουν το πρόβλημα, γιατί κατά τα άλλα, σε αυτές τις εκλογές, αυτό που υπάρχει είναι ότι αυτό που στην κεντρική πολιτική σκηνή είναι σύγκληση, εδώ είναι ταύτιση. Όλοι πάνε με όλους και γι' αυτό βλέπει κανείς δήθεν ανίερες συμμαχίες, αλλά τελικά είναι πολύ ιερές, γιατί στα κεντρικά ζητήματα συμφωνούν και επαυξάνουν. Αυτό αφορά φυσικά και τους δήμους και τις περιφέρειες, το ρόλο που παίζουν στη ζωή του ανθρώπου. Άρα η στάση μας στο β' γύρο, ανεξαρτήτως του αποτελέσματος, ήταν σύνομη με αυτό που υπερασπιζόμασταν στον πρώτο γύρο. Δεν είναι δυνατόν να λέμε ότι κάποιοι συνδυασμοί εκφράζουν επιχειρηματικά και οικονομικά συμφέροντα. Είναι dealer οικονομικών συμφερόντων. Παίζουν ρόλο στην εκμετάλλευση του λαού σε τοπικό επίπεδο. Χειροτερεύουν τη ζωή του για μια σειρά ζητήματα σοβαρά της καθημερινότητας. Και την επόμενη μέρα να ανακαλύψουμε ότι κάποιος, ένας από αυτούς τους δύο, δεν είναι έτσι, αλλά είναι καλύτερος ή λιγότερο κακός κτλ. Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Για εμάς, εμείς δεν κάνουμε τέτοια πράγματα. Και αυτή τη στάση αρχών που έχουμε την εκτιμάνε και πολλοί άνθρωποι πέρα από τις δικές μας γραμμές, τη δική μας ιδεολογία. Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι μια υποκρισία τώρα αυτά τα περί εξαρτημένων και ανεξάρτητων ψηφοδελτίων. Ας μην κοροϊδευόμαστε. Εδώ υπάρχουν συγκεκριμένες πολιτικές που εκφράζονται και στην τοπική διοίκηση, οι οποίες υλοποιούνται από τις περισσότερες, από όλες τις περιφερειακές αυγές και από τις περισσότερες στο προηγούμενο διάστημα δημοτικές αυγές πλην της Πάτρας, η οποία Πάτρα επειδή έγινε πριν ο λόγος, η Πάτρα επιβραβεύτηκε από τον πατραϊκό λαό και από ευρύτερες λαϊκές δυνάμεις εκεί, ακριβώς γιατί συγκρούστηκε ως δημοτική αρχή με αυτό το αντιλαϊκό νομοθετικό πλαίσιο και διεκδίκησε πράγματα και κατακτήσεις για τον πατραϊκό λαό και αυτό το πατραϊκός λαός το αναγνώρισε. Άρα το άκυρο λευκό ήταν τέτοια στάση ευθύνης απέναντι σε αυτή την κατάσταση. Επαναλαμβάνω, δεν μπορεί να λες ότι ο ΤΑΔΕ ή ο ΔΥΝΑ συνδυασμός είναι εξαρτημένος από οικονομικά συμφέροντα. Ψηφίζουν μαζί όλα τα αντιλαϊκά μέτρα. Είναι μπήξα, είναι δείξα και την επομένη των εκλογών να ψάχνεις να βρεις διαφορές εκεί που δεν υπάρχουν. Ήθελα να πω όμως κάτι για την αποχή. Ένα δευτερόλεπτο για την αποχή. Κοιτάξτε. Καλά, εμείς δεν συμμεριζόμαστε ως πολιτική θέση τη στάση της αποχής. Η στάση της αποχής όμως εμπερικλεί στοιχεία αγανάκτησης και διαμαρτυρίας για την κατάσταση και για την πολιτική που εκφράζεται και στο τοπικό επίπεδο. Και εμείς καλούμε τους ανθρώπους που ανήκουν στη μεγάλη λαϊκή πλειοψηφία αυτή τους τη στάση να την ολοκληρώσουν με τη συμμετοχή στο κίνημα, με τη συμμετοχή στην πάλη, με τη συμμετοχή στον αγώνα, να ακούσουν καλά τις θέσεις του ΚΚΕ, γιατί εκεί θα βρουν αυτά που τους βάζουν.